Θα σας πω ένα παραμύθι, στρογγυλό σαν το ρεβίθι. Παραμύθι, μύθι, μύθι. Το κουκί και το ρεβίθι εμαλώνανε στη βρύση και περνάει η φακή και τα βάζει φυλακή και η φάβα της φωνάζει, «Φακή, βγάλτα, δεν πειράζει». Η πινιάτα με τα παραμύθια. Νεραϊδοπαραμυθομαγειρέματα με την Τζίνα Μητάκη. Κάθε Κυριακή πρωί στις 10:30 στο ράδιο Ερόστατο. Η πινιάτα με τα παραμύθια, γιατί ψέματα η αλήθεια, έτσι είναι τα παραμύθια. www.radioerostato.gr, το ραδιόφωνο της παρέας.